Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Αποστολόπουλος, υπεύθυνος πωλήσεων και συνδιοκτήτης της Α Αποστολόπουλος ΑΕ. Η εταιρεία μας σχεδιάζει, παράγει και δημιουργεί συστήματα εξωτερικής σκίασης, κυρίως πέργολες, βιοκλιματικές πέργολες και κάθετα εξωτερικά συστήματα σκίασης. Έχουμε πάρει πολύ μεγάλα εμβληματικά έργα, όπως είναι το μικρολίμανο και η ανάπτυξη του παραλιακού μετώπου στο Λουτράκι, αλλά και έχουμε ενισχύσει πάρα πολλές εξαγωγές, κάνοντάς μας ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα brands στην Ευρώπη και ίσως ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα brands παγκοσμίως. Όραμά μας είναι να αφήσουμε ένα θετικό αποτύπωμα στον πλανήτη, με προϊόντα που να αξιοποιούν στο μέγιστο τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Ονομάζομαι Μιλωνάς Ιωάννης, είμαι υπεύθυνος στον τομέα των υφασμάτων και των πλαστικών στην εταιρεία Α Αποστολόπουλος ΑΕ. Η κατασκευή ειδών σκίασης δεν είναι καθόλου απλή, δεν είναι καθόλου εύκολη. Θα πρέπει να συνδυαστούν πάρα πολλά διαφορετικά τμήματα, να συγχρονιστούν για να βγει η εκάστοτε παραγγελία σε τέτοιο όγκο παραγγελιών που έχουμε στο εργοστάσιο. Χρειαζόμαστε ένα μέσο να μπορούμε να τσεκάρουμε πολύ πιο γρήγορα, πολύ πιο εύκολα, πολύ πιο ελεγχόμενα. Μπορώ να δω μέσω του υποπτία τι κόβει το πλότερ μου, τι δουλειά κάνει η πρέσα μου, τι δουλειά κάνει η θερμοκολλητική μου. Σε οποιοδήποτε στάδιο βρίσκεται η παραγγελία η οποία δουλεύει ο κάθε χειριστής εκείνη την ώρα. Έχουμε συνδέσει την παραγωγή με τις πωλήσεις. Έτσι, οι πολιτές ξέρουν εκείνη τη στιγμή που είναι οι παραγγελίες τους και εξυπηρετούν πολύ καλύτερα τους πελάτες μας. Προγραμματίζουμε τις φορτώσεις μας με μεγαλύτερη ακρίβεια, έχοντας γνώση του πού είναι τα προϊόντα μας και πότε θα φορτωθούν. Διατηρούμε υψηλή την ποιότητα των υπηρεσιών μας, διασφαλίζοντας αυτό που κάνουμε και αποδεικνύοντας την ποιότητα της δουλειάς μας στις παραδόσεις. Μέσω της μέτρησης του χρόνου, ξέρουμε πλέον καλύτερα το πόσο μας κοστίζει το προϊόν που κατασκευάζουμε. Αξιολογούμε καλύτερα τους ανθρώπους μας και μένουμε πιο ανταγωνιστικοί. Η χρήση του λογισμικού φυσικά ήταν μια αλλαγή για την επιχείρησή μας, καθώς χρειάστηκε λίγο χρόνο για κυρίως διαχειριστικά θέματα. Οι άνθρωποι της παραγωγής το δούλεψαν την πρώτη μέρα χωρίς δυσκολία. Η ομάδα του υποπτία ήταν μαζί μας από την πρώτη μέρα. Μας βοήθησαν να το στήσουμε στις ανάγκες μας και ήταν δίπλα μας σε οποιαδήποτε πρόβλημα και αν είχαμε. Αν είναι να χαρακτηρίσω την υποπτία με μία φράση, αναγκαίο.